Καλημέρα από το CosLiveBet, είμαι ο CosLive και θα δείξουμε σε ένα βιντεάκι πώς συμπληρώνουμε το δελτίο με τα R Group, το οποίο αποτελεί καινοτομία για την Ελλάδα και τα έφερε πρώτο στην Ελλάδα ο Mr. Statistics. Έχουμε πάρει υποθετικά 3 αγώνες, τον 111 Όφι ΠΑΟΚ, το 112 ΑΕΚ Άρης και το 222 Ολυμπιακός Καβάλα. Αυτοί οι αγώνες είναι υποθετικοί. Έχουμε και ένα δελτίο του ΟΠΑΠ. Εδώ, στο πρώτο πλαίσιο, συμπληρώνουμε τον κωδικό του αγώνα, το 111. 111. Στο δεύτερο πλαίσιο συμπληρώνουμε τα σκορ, τα γκολ, και για τους φίλους που δεν ξέρουν, εδώ είναι το ρο. Ρο και από κάτω έχει α, β, γ, δ. Έστω ότι στο 111, στο Όφι ΠΑΟΚ δηλαδή, θέλουμε να παίξουμε μερικά σημεία σε σύστημα ρο α. Παραδείγματος χάρη βλέπουμε ότι θέλουμε να παίξουμε χ ημίχρονο άσο τελικό, μία επιλογή, ρο α, άσο ημίχρονο διπλό τελικό, ρο α, και ακριβές σκορ 2-2, το οποίο θέλουμε να βάλουμε και αυτό στο ρο α. Πάμε στο δελτίο, στο κουπόνι του ΟΠΑΠ, και έχουμε, είπαμε, χ ημίχρονο άσο τελικό, 111 είναι ο κωδικός του αγώνα, χ ημίχρονο άσο τελικό, στα αντίστοιχα πεδία πάνω στο πεδίο Γ, και πάμε στη συνέχεια ρο α. Η δεύτερη επιλογή μας για ρο α ήταν το άσο ημίχρονο διπλό τελικό, ρο α. Πηγαίνουμε στο δελτίο μας, 111 και πάλι τον κωδικό του αγώνα, άσο ημίχρονο διπλό τελικό, και συμπληρώνουμε πάλι ρο α. Η τρίτη μας επιλογή από αυτόν τον αγώνα ήταν το ακριβές σκορ 2-2, και θέλουμε και αυτό να μπει στο RA. Άρα συμπληρώνουμε τον κωδικό του αγώνα 111, ακριβές σκορ 2-2, πάμε στην κάτω γραμμή που είναι όλα κόκκινα, 2 και επιλέγουμε το R και το α. Ο επόμενος αγώνας βλέπουμε ότι είναι το 112 ΑΕΚ Άρης. Εδώ βλέπουμε χ ημίχρονο άσο τελικό, το βάζουμε στο ρο β. Βλέπουμε το παιχνίδι να έρχεται under, ρο β, και ακριβές σκορ 1-0, ρο β. Πάμε στο δελτίο μας, στο κουπόνι του ΟΠΑΠ, και συμπληρώνουμε τον κωδικό 112, χ ημίχρονο άσο τελικό, η πρώτη μας επιλογή, χ ημίχρονο άσο τελικό, και είπαμε θα είναι επιλογή ρο β. Πάμε στα ρο και μουτζουρώνουμε και το β. Άρα έχουμε 3 επιλογές ρο α και μία ρο β. Ξαναπάμε εδώ, βλέπουμε η δεύτερη επιλογή μας ήταν under 2,5. Σημειώνουμε πάλι τον κωδικό 112, μουτζουρώνουμε την επιλογή του under
και ρο β. Η τρίτη μας επιλογή ήταν το ακριβές σκορ 1-0, πάλι σε ρο β. Σημειώνουμε το κωδικό του αγώνα 112, κυκλώνουμε το 1 και το 0 από κάτω, ακριβές σκορ ρο β. Ομοίως και στον αγώνα που έχουμε τον υποθετικό πάλι 2-22 Ολυμπιακός Χαβάλα. Έστω ότι στο ρο γάμα τώρα μας έχει δώσει ο Mr. Statistics ή οποιοδήποτε άλλος από το COSLIVBet κάποια ακριβές σκόρ, ημίχρονα τελικά και αγώνες. Έστω ότι είναι το 2-23 Chelsea Reading. Και το έχουμε χ, ημίχρονο χ τελικό. Ρο γάμα 2-24 Μπάρτσα Βου με τη Ρεάλ Βου. Ακριβές σκορ 2-2 ρο γάμα. Όπως επίσης και ένας άλλος υποθετικός αγώνας, ΑΕΚ Στοκχόλμης με Ντνιέπρ. Ημίχρονο τελικό, άσο ημίχρονο, διπλό τελικό. Και αυτό ρο γάμα. Άρα έχουμε και άλλες τρεις επιλογές για το ρο γάμα. Πηγαίνουμε στο κουπόνι, το PAP. Είπαμε το 2-23 Chelsea Reading, υποθετικά πάντα, χ ημίχρονο χ τελικό. Σημειώνουμε χ ημίχρονο χ τελικό, ρο γάμα αυτή τη φορά, το ρο και το γάμα. 2-24 δεύτερη ομάδα της Μπαρτσελώνα με τη Real Β, 2-2 ακριβές σκορ, 2-2. Μετά πάμε ρο γάμα. Και ένα τρίτο αγώνα που είπαμε το 2-25 άσο ημίχρονο διπλό τελικό, άσο ημίχρονο διπλό τελικό, ρο γάμα. Πώς γίνεται τώρα αυτός ο υπολογισμός? Έχουμε στο πρώτο group τρεις επιλογές στο ρο α. Στο δεύτερο group, το ρο β, τρεις επιλογές. Και στο ρο γ, τρεις επιλογές. Άρα πάμε και υπολογίζουμε τις στήλες μας. 3 επί 3 επί 3 ίσον 27. Επί 30 λεπτά που έχει η στήλη το δελτίο μας κάνει 8 ευρώ και 10 λεπτά. Επομένως, να πω μια λεπτομέρεια. Εδώ που έχουμε τα ρο α, τα βλέπετε, έχουμε βάλει ημίχρονο τελικό, χ άσο, άσο 2 και ακριβές σκορ 2-2. Για να πιαστεί κερδισμένο το δελτίο μας πρέπει να έχουμε μία επιλογή κερδισμένη από κάθε group. Μία από το ρο α, μία από το ρο β και μία από το ρο γ. Όταν έχουμε μία επιλογή κερδισμένη από κάθε group, το δελτίο μας πάει ταμείο. Για να έχουμε μεγαλύτερο κέρδος, αν έρθει κάποιο ημίχρονο τελικό σε συνδυασμό με ακριβές σκορ, αυτά προσμετούνται και τα δύο. Από το ρο β μπορεί να μας έρθει το ημίχρονο τελικό και το under, 4 επιλογές, και από το ρο γ μπορεί να μας έρθουν και τα 3, γιατί έχουμε βάλει 3 διαφορετικούς αγώνες. Εμείς θέλουμε ένα τουλάχιστον
κερδισμένο. Έτσι, αν έχουμε από κάθε ρο α, ας πούμε, από το ρο β και από το ρο γ ένα κερδισμένο γεγονός από κάθε group, το δελτίο μας πάει ταμείο. Εδώ σας έδειξα πώς να υπολογίσετε, έστω ότι έχουμε σε ρο α group 2 επιλογές. Σε ρο β group έχουμε σημειώσει 4 επιλογές και σε ρο γ 6 επιλογές. Για να υπολογίσουμε πόσο κάνει το δελτίο μας, κάνουμε 6 επί 4 επί 2, 24 στήλες, και όλο αυτό το πολλαπλασιάζουμε επί 0,30. Έτσι βγαίνει η συνολική αξία του δελτίου. Συγγνώμη, εδώ έχει γίνει ένα λάθος. 48 επί 0,30. Έτσι βγαίνει η συνολική αξία του δελτίου. Είπαμε τα R group τα σημειώνουμε στα δεξιά του κουπονιού μας. Αυτά για σήμερα. Θα επανέλθουμε με καινούριο βίντεο. Με όποιες απορίες έχετε μπορείτε να τις στείλετε στο chat του CozyLiveBet ή με mail στο cozyliveBet@gmail.com. Οποιαδήποτε απορία έχετε θα ακολουθήσουμε το ίδιο βίντεο tutorial για να απαντήσουμε. Καλή επιτυχία και καλά κέρδη να έχουμε.